Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε στο τρίτο μάθημα της δεύτερης σειράς με τα μαθήματα γιουκαλίλη για αρχάριους. Για όσους θέλετε να δείτε τα προηγούμενα μαθήματα, μπορείτε να δείτε την πρώτη σεζόν εδώ πέρα ή τη δεύτερη σεζόν εδώ πέρα. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε τις νότες στη δεύτερη χορδή, καθώς ήδη στο προηγούμενο είδαμε στην τρίτη και θα τις ενώσουμε μεταξύ τους. Ας πάμε να παίξουμε για αρχή. Η πρώτη νότα είναι η νότα μη, που είναι ανοιχτή η χορδή. Ακούμε την νότα μη. Μετά παίζοντας στο πρώτο τάστο της δεύτερης χορδής έχουμε την νότα φα. Και τέλος, παίζοντας στο τρίτο τάστο, έχουμε την νότα σολ. Προσέξτε ότι παίζοντας αυτές τις νότες, αφενός προσπαθώ να έχω τον αντίχειρά μου πίσω από το γιουκαλίλι, αφετέρου προσπαθώ να έχω τα δάχτυλά μου όσο γίνεται πιο κάθετα στην ταστιέρα, ουσιαστικά σαν να διαπερνούν την ταστιέρα. Και τρίτον, όταν βάζω και παίζω τη νότα σολ, δεν χρειάζεται μάλλον να σηκωθεί το από πίσω δάχτυλο, αυτό που έπαιζε τη φα. Φα, σολ. Μπορεί να μείνει. Αυτό το κάνουμε όσο το χέρι να μην χρειάζεται συνέχεια να κάνει μεγάλες κινήσεις, γιατί όταν κάνουμε μεγάλες κινήσεις και φεύγουμε από την ταστιέρα, το παίξιμο μας θα γίνεται πιο αργό και σίγουρα δεν θα ακούγεται και τόσο καθαρό. Ας δούμε αυτές τις νότες και στο πεντάγραμμο. Η νότα μη που βρίσκεται παίζοντας ανοιχτή την δεύτερη χορδή, στο πεντάγραμμο προφανώς βρίσκεται ακριβώς στο ίδιο σημείο με την νότα μη που είδαμε παίζοντας στο τέταρτο τάστο της τρίτης χορδής. Και αυτό σημαίνει προφανώς γιατί είναι ακριβώς η ίδια νότα και μάλιστα για αυτό το λόγο όταν κουρδίζουμε το γιουκαλίλι συγκρίνουμε αυτές τις δύο νότες και βλέπουμε ότι είναι ακριβώς ίδιες. Άμα θέλετε μπορείτε να δείτε ένα βίντεο που έχω ανεβάσει εδώ πέρα. Στη συνέχεια θα δείτε ότι και οι υπόλοιπες νότες ανεβαίνουν, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ανεβαίνουν τονικά, οπότε ανεβαίνουν και πάνω στο πεντάγραμμο. Και στην ταμπλατούρα από κάτω βλέπετε ότι είναι η θέση 0 ανοιχτή, η θέση 1 και η θέση 3. Κάτι τελευταίο, θέλουμε να ενώσουμε τις τρεις αυτές νότες με τις προηγούμενες τρεις. Όμως η μία είναι κοινή, επομένως συνολικά δεν έχουμε 6 νότες, αλλά έχουμε 5 νότες. Ποια μη θα κρατήσουμε? Εγώ προτείνω να κρατήσουμε τη μη που βρίσκεται στην δεύτερη χορδή. Επομένως, αυτό που θα κάνουμε εν τέλει θα είναι το εξής. Πάμε να το ξαναδούμε άλλη μια φορά αργά. Παίζω μόνο με τον αντίχειρα και μετά το ξανακάνω με την πένα. Ντο, ρε, μη, φα, σολ, φα, μη, ρε, ντο. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε με πένα, ας το δούμε με κάτω πένα. Αλλά το ιδανικό είναι αυτό που είχαμε πει και στην αρχή. Ήδη να αρχίσουμε να προσπαθούμε να παίζουμε με εναλλάξ πένες. Αυτό που λέμε alternate picking, που σημαίνει μία πένα πάει προς τα κάτω, η πρώτη πάει προς τα κάτω και η επόμενη πάει προς τα πάνω. Δηλαδή αυτό θα γινότανε αργά. Κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Ας δούμε λοιπόν αυτές τις νότες στη σειρά. Βλέπουμε ότι απλά ανεβαίνουν, δεν χρειάζεται να γράψω και την επιστροφή. Αντιλαμβανόμαστε ότι όταν παίζουμε κάποιες νότες που αποτελούν μια κλίμακα ή στη συγκεκριμένη περίπτωση ένα μέρος κλίμακας, κάνουμε και την επιστροφή για να ακούμε όχι μόνο πώς ανεβαίνει η κλίμακα ή η σειρά των νοτών, αλλά και πώς κατεβαίνει. Αυτό ήταν όλο το μάθημα, ελπίζω να σας άρεσε. Στο επόμενο μάθημα θα χρησιμοποιήσουμε αυτές τις 5 νότες μόνο για να παίξουμε κάποιο κομμάτι και να δούμε ότι μόνο και μόνο με αυτές τις νότες μπορούμε να κάνουμε κάτι δημιουργικό. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε το share και σε φίλους σας και προφανώς κάντε subscribe για να παρακολουθήσετε και τα επόμενα μαθήματα που θα ανέβουν το συντομότερο δυνατό. Καλή συνέχεια και καλά παίξιματα σε όλους!